Εδώ που θα πει. Και βέβαια και πρόεδρος του δεύτερου δημοτικού διαμερίσματος, όπου και εγώ εδώ υπάρχουμε και που νομίζω ότι αυτή τη στιγμή θεωρώ... Το γνωρίζουμε αυτό, γι' αυτό λέγοντας η υπεύθυνη του καφή, γι' αυτό το λόγο και την κοίταξα. Δεν κάνω κάτι ξεχωριστό εδώ για να μην θεωρηθεί και μεταφερθεί καμιά εικόνα ότι δραστηριοποιούμαστε μόνο για το δεύτερο δημοτικό διαμέρισμα. Απλώς είναι το κεντρικό, μοιραία είναι το κεντρικό δημοτικό διαμέρισμα και ως αυτού ό,τι μπορούμε να κάνουμε από αφορά το σύνολο, μοιραία θα πρέπει να γίνονται εδώ. Όμως νομίζω ότι και η τιμή για να κάνει κανείς κάτι εδώ περισσότερο φαίνεται από το γεγονός της προσέλευσης. Λέγοντας θα έχουμε καμιά 30 άτομα και άντε 20 από αυτούς να δεχτούν να κάνουν αυτό το περιβόητο τεστ μνήμης.